Είπε, εσύ κατευθείαν να κατηγορήσεις. Καλό σου λέει, κακό τον έκανε. Ξέρω εγώ τι λέω. Ξέρω εγώ τι λέω. Και δεν πέθανε κανένας. Μαλακίες λες, αλλά είσαι τυχερός που έχω διπλή. Εντάξει. Έχεις διπλή. Εγώ θα δώσω ήδη την ψήφο μου. Πώς θα απαραίτητα να θέλω να κατευθύνω. Πείτε κάθε, ποιος είναι medium. Μαλάκες, εντάξει. Εγώ να συμφωνήσω μαζί σου γιατί είπες ότι αισθάνθηκες κάτι. Για να το δεις τόσο εύκολα γιατί ξέρεις. Αισθάνθηκες κάτι και από τους δύο. Έχεις εκεί, είπα, μάλλον προς τα εκεί. Αισθάνομαι, είπε ότι αισθάνομαι. Το άλλο. Αισθάνομαι ότι. Σίγουρα αισθάνομαι ότι είναι ο Κέλμα έτσι. Αισθάνομαι. Είμαι στρατηγός και άμα πω εγώ στρατηγός θα δίνω. Ο στρατηγός μίλησε φίλε και λέει πάρα στην αλήθεια. Ωραία, να ξεκινήσουμε με τον Σάσα. Και να κάνουμε λάθος. Ναι, γιατί αν ο Σάσα είναι. Έχουμε ένα δεδομένο. Έχουμε ένα δεδομένο. Κρίσιμη. Ξέρει ποιος δεν είναι. Σωστό. Φοβερό δεδομένο. Οπότε εσείς οι δύο, αν είστε στους δύο medium, ξέρετε ποιος δεν είναι. Και για να μην μένετε κάτι σημαίνει. Το ότι ξέρουμε ποιος δεν είναι. Το δίνω. Το δίνω. Άρα είσαι medium, έδωσες στον Pippen και σου είπε όχι, άρα να ψηφίσουμε Σάσα. Άρα είσαι medium. Δύο medium. Δύο medium, στην ίδια γύρα. Εντάξει. Εσείς δεν μιλάτε ρε μαλάκες. Πάει έτσι. Και εγώ συμφωνήσω με το μέμο. Και εγώ θα συμφωνήσω. Εσύ έχεις γίνει πουτάνα του Μέμου, ότι είπε ο Μέμος, επειδή σου είπε πριν συγχαρητήρια. Αύριο πας δεν θα πας. Συμπτωματικά μάλλον ο medium είναι μέμος. Λοιπόν, και συμπτωματικά έδωσε και αυτός στα ξεκούδουνα τον Pippen. Του είπες όχι. Εγώ άκουσα κίνηση από εδώ. Άρα μας καθοδηγεί στο Σάσα. Συμφωνώ. Εγώ μας καθοδηγώ εδώ στη γαλαρία. Αν εσύ είπες Pippen και σου είπε όχι, ωραία, ας δώσουμε το Σάσα. Άρα να διασταυρώσουμε άμα είναι. Ωραία, μαλάκα όμως μπορεί να μην Pippen όχι, εγώ τι θα πω. Ρε μαλάκες, βγάζουμε τη μία το Σάσα και την άλλη το Pippen. Άρα εσύ είσαι τελικά άνθρωπος. Λιγάδος το τελευταίο λάθος τώρα. Εντάξει, που ξέρω.